Σήμερα έχουμε την τιμή να βρίσκεται κοντά μας ο Δόκτωρ Λουκάς Κλέτζερης, με ευτήρας χειρουργός γυναικολόγος. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Θα μπορούσαμε να χαρακτηρίσουμε τον αριθμό των γεννήσεων στη χώρα μας χαμηλό. Τι νομίζετε ότι φταίει? Κοιτάξτε, είναι γεγονός ότι οι γεννήσεις ελαττώνονται. Εάν δούμε συγκριτικά με προηγούμενα χρόνια, παραδείγματος χάρη το 2000, το 2003, ο αριθμός των γεννήσεων στην Ελλάδα ήταν περίπου 100.000 και ο αριθμός των θανάτων ήταν περίπου το ίδιο. Τώρα οι γεννήσεις έχουν πάει γύρω στις 87.000 και ο αριθμός των θανάτων παραμένει ο ίδιος. Δηλαδή, με άλλα λόγια, έχουμε πιο πολλούς θανάτους από γεννήσεις. Ένας από τους λόγους είναι η οικονομική κρίση, την οποία έχουμε συζητήσει πολλές φορές, αλλά δεν είναι ο μόνος. Τα ζευγάρια σήμερα δίνουν προτεραιότητα σε άλλες, κατά κάποιο τρόπο, δραστηριότητες. Αν δείτε, υπάρχουν και στατιστικές από την Ευρωπαϊκή Ένωση που δείχνουν ότι μία γυναίκα των 30 ετών σήμερα δεν έχει σαν προτεραιότητα να δημιουργήσει οικογένεια, όπως ήταν πριν από μερικά χρόνια. Η προτεραιότητά της είναι να σπουδάσει, να περνάει καλά, να βγάλει λεφτά, να είναι οικονομικώς ανεξάρτητη. Αυτό που μας έχει φτάσει, στην εμπειρία τη δική μου, εγώ ήμουν στην Αγγλία 20 χρόνια και είμαι 16 χρόνια εδώ, έχω δει γυναίκες πάνω από 35, πάνω από 37 να μην έχουν παιδιά. Πρέπει να ξέρετε ότι έχουμε από τα υψηλότερα ποσοστά γυναικών στην Ευρώπη, πάνω από 37, χωρίς παιδιά. Δηλαδή, οι κοινωνικές συνθήκες, με άλλα λόγια, η καλύτερη κατά κάποιο τρόπο μόρφωση των γυναικών και των αγοριών, των ζευγαριών γενικά, είναι ένα από τα αίτια που τους κάνει να έχουν την προτεραιότητα που λέγεται οικογένεια πολύ πολύ χαμηλά. Ποιες είναι οι κύριες αιτίες της υπογονιμότητας? Η υπογονιμότητα είναι η αδυναμία συλλήψεως μετά από 12 μήνες επαφών χωρίς προφύλαξη. Προσβάλλει περίπου 1 στα 6 ζευγάρια της αναπαραγωγικής ηλικίας. Αν δείτε, σε αθρηστική βάση, ένα περίπου 40 με 45% είναι ο άντρας. Είναι μεγάλο το ποσοστό τρως. Δεν είναι όπως ήταν πριν από μερικά χρόνια, ο άντρας άφηνε τη γυναίκα στο πάρκινγκ για να πάει να δει τον ειδικό και αυτός περίμενε απ' έξω. Ένα 40 με 45% είναι ο άντρας, ένα περίπου 40 με 45% είναι η γυναίκα και ένα 10% με 15% είναι ή και οι δύο ή ανεξήγητη υπογονιμότητα. Οπότε έχουμε και τον άντρα και τη γυναίκα να έχουν μια εξίσου σημαντική συμμετοχή σε αυτό το πρόβλημα. Τώρα, εάν δούμε τη γυναίκα, οι κύριες αιτίες είναι προβλήματα με την ορεξία, προβλήματα με τις οθήκες και προβλήματα με τις σάλπιγγες. Στο δεν άντρα, οι κύριες αιτίες είναι προβλήματα ή στον αριθμό των σπερματοζωαρίων ή στην μορφολογία, δηλαδή αυτό που λέμε πώς φαίνονται τα σπερματοζωάρια, ή στην κινητικότητα. Πάντως, η ανδρική υπογονιμότητα είναι ένας παράγοντας που μας απασχολεί πάρα πολύ σήμερα και μεγάλος αριθμός των εξωσωματικών γονιμοποιήσεων που γίνονται οφείλονται στον ανδρικό παράγοντα. Ποιες είναι οι εξελίξεις στην υποβοηθούμενη αναπαραγωγή? Έχουμε σημαντικές εξελίξεις όσον αφορά την κρυοσυντήρηση των οαρίων και κρυοσυντήρηση των εμβρίων. Αυτή τη στιγμή είμαστε σε θέση να κρυοσυντηρήσουμε οάρια γυναικών οι οποίες δεν έχουν προοπτική αναπτύξεως οικογένειας. Παραδείγματος χάρη, αν μια γυναίκα είναι 35 ετών και δεν έχει στα άμεσα κατά κάποιο τρόπο σχέδιά της να δημιουργήσει οικογένεια, μπορούμε να καταψύξουμε τα οάρια και όταν βρεθεί ο κατάλληλος σύντροφος μπορεί να τεκνοποιήσει και στα 40 της με οάρια ηλικίας 35 ετών. Αυτό είναι ένα επίτευγμα, διότι υπάρχει μια καινούργια μέθοδος, όπως λέμε, κρυοσυντηρήσεως των οαρίων που λέγεται η αλοποίηση, vitrification. Ένα άλλο στοιχείο είναι ότι έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε ένα screening στις γυναίκες, να δούμε ποιες έχουν μειωμένα από θέματα οαρίων στις οθήκες και να τις συμβουλεύσουμε ή να κρυοσυντηρήσουν τα οάρια τους ή να σκεφτούν για την τεκνοποίηση σύντομα. Στην εποχή μας οι γυναίκες που περνούν καρκίνο του μαστού μπορούν να τεκνοποιήσουν. Θα θέλατε να μας πείτε λίγα λόγια γι' αυτό? Βέβαια μπορούν να τεκνοποιήσουν και αυτό που ήθελα να σας πω είναι το εξής. Η επιβίωση με τον καρκίνο του μαστού, η επιβίωση γυναικών που πάσχουν από καρκίνο του μαστού έχει αυξηθεί σημαντικά και επίσης η ποιότητα ζωής έχει αυξηθεί, έχει βελτιωθεί σημαντικά. Αποτέλεσμα αυτών των δύο παραγόντων είναι να έρχονται σε εμάς τους γυναικολόγους αναπαραγωγής και να ζητούν τη βοήθειά μας για να τεκνοποιήσουν. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να τους κρατήσουμε ή τα οάρια ή τα έμβρια πριν την χημειοθεραπεία ή την ακτινοθεραπεία, γιατί η χημειοθεραπεία δεν είναι καλά νέα για τις οθήκες των γυναικών, να
διάγουν οι κοπέλες το θεραπευτικό σχήμα που τους έχει έτσι υποδείξει ο ογκολόγος και μετά από 3 περίπου χρόνια, γιατί θέλουμε και ένα διάστημα μετά την πλήρη ύφεση της νόσου, η τριετία είναι γενικώς αποδεχθεί ότι είναι ένα καλό διάστημα να περιμένει μια κοπέλα μετά από καρκίνο του μαστού που έχει θεραπευτεί και να έρθει σε εμάς για να σκεφτούμε την δημιουργία κοιήσεως με οάρια τα οποία είχε καταψύξει πριν, γιατί αν έχουμε οάρια τα οποία έχουν υποστεί χημειοθεραπεία, τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα. Και επίσης αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι η εγκυμοσύνη σε μια γυναίκα που έχει περάσει καρκίνο του μαστού δεν θα επηρεάσει αρνητικά τη γυναίκα, δεν θα της δώσει κατά κάποιο τρόπο μεγαλύτερες πιθανότητες να επανέλθει ο καρκίνος, ούτε θα της μειώσει το προσδόκιμο επιβιώσεως. Αυτό το ξέρουμε από στατιστικές. Καρκίνος της μήτρας και εμβόλια. Ποιοι είναι οι μύθοι και ποια είναι η πραγματικότητα? Ο καρκίνος του τραχύλου της μήτρας κατεξοχήν οφείλεται στον ιό HPV και έχει γίνει τα τελευταία χρόνια μία πολύ μεγάλη πρόοδος όσον αφορά τα εμβόλια, τα οποία ξεκίνησαν με 2 ιούς, μετά πήγαν με 4 και τώρα είναι το καινούργιο εμβόλιο που είναι με 9. Αλλά είναι πάλι λίγοι. Αν σκεφτείτε ότι σήμερα έχουμε πάνω από 100 στελέχη ιών, Human Papilloma Virus, αυτό που λέμε HPV, που είναι παρεπιπτόντως και η πιο συχνός μεταδιδόμενη σεξουαλική νόσος, είναι ο HPV σήμερα. Δεν είναι ούτε τα χλαμίδια ούτε η σύφυλλης που ήταν παλαιότερα. Αλλά τα εμβόλια προστατεύουν. Τα εμβόλια από στατιστικές που έχουν γίνει και έχουμε τα αποτελέσματα πολύ πρόσφατα και στη Σκωτία και στην Αυστραλία δείχνουν ότι εμποδίζουν την εμφάνιση προκαρκινοματοδών καταστάσεων. Προσέξτε διαφορά. Δεν είναι θεραπεία για τον καρκίνο του τραχύλου της μήτρας, είναι πρόληψη. Και αν προλάβουμε αυτό που λέμε προκαρκινοματώδεις καταστάσεις, θέλουμε να πιστεύουμε ότι προλαμβάνουμε και την εμφάνιση του καρκίνου. Γυναίκες με πολυκιστικές οθήκες, ποιος είναι ο αριθμός και πώς αντιμετωπίζεται? Οι πολυκιστικές οθήκες είναι το πιο συχνό πρόβλημα, ενδοκρινολογικό πρόβλημα των γυναικών της αναπαραγωγικής ηλικίας. Εμφανίζεται με συμπτώματα που έχουν σχέση ή με την περίοδο, ανομαλίες στην περίοδο, περίοδο κάθε 2-3-4 μήνες, ή μπορεί να έχουν τριχοφυΐα οι κοπέλες, ή μπορεί να είναι παχές. Αυτά είναι τα κλινικά συμπτώματα. Μπορεί να έχουν στο αίμα αυξημένα ανδρογόνα ή ακόμα πολυκιστικές οθήκες στον υπέρυχο. Υπάρχουν 3 κριτήρια τα οποία έχουν θεσπίσει πολύ αξιοσέβαστες επιστημονικές εταιρείες, όπως είναι η Ευρωπαϊκή και η Αμερικάνικη, που για να χαρακτηρίσουμε μια κοπέλα ότι έχει πολυκιστικές οθήκες πρέπει να εκπληρεί 2 από τα 3 κριτήρια. Είναι ένα πρόβλημα, τις εμποδίζει να μείνουν έγκυος, δεν έχουν καλή ορυξία, έχουν πρόβλημα στην ορυξία κατεξοχήν, αλλά με την κατάλληλη αγωγή, η οποία συνιστάται από ένα ευρύ φάσμα θεραπευτικών μεθόδων, απώλεια βάρους αν είναι παχές, άσκηση, φαρμακευτική θεραπεία, μπορούμε να τις βοηθήσουμε και τις βοηθάμε πάρα πολύ καλά σήμερα. Σας ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ, και εγώ ευχαριστώ.